Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, ο Δήμος Άργους Μυκηνών διοργανώνει αποκριάτικες εκδηλώσεις. Όπως πέρσι, έτσι και φέτος αναμένεται να σημειώσουν μεγάλη επιτυχία σε συνεργασία με συλλόγους και καφετέριες του Άργους, με στόχο τόσο τη διασκέδαση του κόσμου όσο και την προσέλκυση επισκεπτών στην πόλη του Άργους. Για δεύτερη συνεχή χρονιά, ο Δήμος Άργους Μυκηνών, σε συνεργασία με την ΚΕΔΑΜ, διοργανώνει τις δράσεις γύρω από τις απόκριες. Θεωρώ η περσινή χρονιά ήταν μια επιτυχημένη χρονιά όσον αφορά και την προσέλευση του κόσμου, αλλά και την οικονομική ανάσα των μαγαζιών, γιατί ο κόσμος πραγματικά ήταν μεγάλος την τελευταία μέρα της παρέλασης, μας τίμησε με την παρουσία του. Ο στόχος μας είναι και φέτος να διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική παρουσία του κόσμου και μάλιστα να είναι και λίγο περισσότεροι, αφού οι δράσεις μας, κυρίως το τελευταίο Σαββατοκύριακο, στοχεύουν πάνω σε αυτό, στο να μαζευτεί ο κόσμος από όλα τα δημοτικά διαμερίσματα, από όλες τις τοπικές κοινότητες και από γύρω νομούς, αφού έχουμε προγραμματίσει κάποιες διαφορετικές δράσεις, ώστε να προσελκύσουμε όσο δυνατόν περισσότερο κόσμο και να έχουμε αυτή την επισκεψιμότητα στο Άργος και την εμπορικότητα της πόλης μας. Ξεκινώντας σε έναρξη τριωδίου, λοιπόν, αυτή την Κυριακή έχουμε με τον Ποδηλατικό Σύλλογο Ορθοπεταλιές, οι οποίοι θα κάνουν ένα ωραίο, θα έλεγα, θεσμό που πάμε να κάνουμε με κουδούνια, σφυρίχτρες. Όλα τα παιδιά από τις γειτονιές μαζεύονται με τα ποδήλατα και κάνουν έναν ποδηλατικό ξεσηκωμό, καλώντας τον κόσμο σε τοπικές περιοχές, σε γειτονιές, για να περάσουν καλά, να γλεντήσουν, να έχουν φαγητό, να έχουν το κρασί τους άφθονο και τέτοια. Σκοπός πάντα είναι να βγάλουμε τον κόσμο έξω από το σπίτι και να περάσουμε όσο γίνεται καλά. Άρα λοιπόν την Κυριακή αυτή, 6,5 ώρα, τα παιδιά με τα ποδήλατα για τον ποδηλατικό ξεσηκωμό και μετά ακολουθεί στην πλατεία, εκεί στο παρκάκι, θα έλεγα, του Τσαμπάση του Φούρνος, του Αγιάννη, όπου θα ακολουθήσει φωτιά και γλέντι. Στη συνέχεια έχουμε διάφορες δράσεις με τα μαγαζιά, καθότι έχουμε μια συνεργασία με τα μαγαζιά με σκοπό και τη δική τους θα έλεγα ανέβασμα της εμπορικότητας, αλλά και του κόσμου, ώστε να προσελκύσουν κόσμο, και κάνουν διάφορα μασκέ πάρτι, διάφορες εκδηλώσεις. Θα ήθελα με την ευκαιρία να τους ευχαριστήσω για τη συνεργασία του, καθώς και για τους φορείς, τους πολιτιστικούς, που χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Και το Σαββατοκύριακο έχουμε την έναρξη του το κυνήγι του Χαμένου Θησαυρού από το πρώτο σύστημα προσκόμων, και αυτούς παράλληλα το επόμενο Σαββατοκύριακο, και αυτούς παράλληλα θα ήθελα να τους ευχαριστήσω. Στη συνέχεια οι δράσεις μας είναι αρκετές, τις οποίες στην πορεία